The students of the AGBU Melkonian Educational Institute, or the Melkonian School, periodically show their love and appreciation for the founders of the school, the brothers Garabed and Krikor Melkonian. The Melkonian brothers, who had a great vision, built this school in 1926. Unfortunately, they did not live long enough to see the impact that they and the school would have on future generations. Melkonian welcomes students of Armenian descent as well as those from different cultural backgrounds, receive an excellent education in an environment that fosters and preserves the rich Armenian heritage. It prides itself that its graduates are accepted by universities in the United Kingdom, the United States of America, Canada, and other countries. A newly built boarding facility with a capacity for 325 students is available on campus. There are 2 independent dormitory buildings, one for boys and another for girls. Rooms are shared among 2 or 3 students, while the residents enjoy the services of a dining hall, a lounge, and an infirmary. Στην καρδιά της Λευκωσίας, κρυμμένο μέσα σε ένα δάσος που σήμερα μοιάζει σχεδόν να το προστατεύει, στέκει το Μελκονιάν. Ένα σχολείο που για δεκαετίες υπήρξε φάρος γνώσης, ελπίδας και πολιτισμού για την αρμένικη διασπορά στην Κύπρο. Οι αυλές του κάποτε αντιχούσαν από γέγια, φωνές και όνειρα. Σήμερα όμως η σιωπή έχει απλωθεί παντού και τα κτίρια του μοιάζουν παγιδευμένα ανάμεσα στο παρελθόν και την εγκατάλειψη. Η ομάδα μας σήμερα κατάφερε να διασφαλίσει τις απαραίτητες άδειες και βρίσκεται εδώ στο χώρο του Μελκονιάν στα διατηρητέα κτίρια. Μαζί μας έχουμε τον Αλέξανδρο, να τον καλωσορίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε που δέχτηκε να είναι κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου διάτε. Ένας άνθρωπος ο οποίος μελέτησε εις βάθος το Μελκονιάν. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ο ιδανικός για να μας μιλήσει σήμερα για αυτόν τον χώρο που έχει τόσο μεγάλη ιστορία. Άλεξ μου, πώς κατέληξε ένα τόσο σπουδαίο ίδρυμα να στέκει ερειπωμένο? Το 2004 εκδόθηκε μια ανακοίνωση από το AGBU. AGBU είναι η Αρμενική Γενική Ένωση Αγαθοεργίας, Armenian General Benevolent Union, η οποία διαχειρίζεται το χώρο και των σχολείων, που έλεγε ουσιαστικά ότι για οικονομικούς λόγους αποφάσισε ότι το σχολείο θα κλείσει τον Ιούνιο του 2005. Υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Στην Κύπρο όχι μόνο από μέλη της κοινότητας και από απόφοιτους ή μαθητές, αλλά και από
πολιτικά κόμματα, στη Βουλή συζητήθηκε το θέμα, στις εφημερίδες. Εγώ έτυχε να δω εφημερίδες της εποχής, συζητήτουν πάρα πολλά. Στο εξωτερικό κυρίως από απόφοιτους. Όμως δυστυχώς δεν έγινε κάτι ουσιαστικό, δεν ήταν δυνατόν να ανατραπεί η απόφαση και έτσι τον Ιούνιο του 2005 το σχολείο έκλεισε. Έκτοτε, όπως είπαμε, παραμένει έτσι βουβόν, να το πούμε. Πραγματικά όταν σκεφτείς, ειδικά εγώ δεν ήμουν μαθητής, αλλά μιλώντας και με μαθητές, είναι η μεγάλη αντίθεση η σιωπή που υπάρχει στο χώρο σε σχέση με τη ζωή που υπήρχε από το 1926. Απλώς να πούμε ότι για ένα διάστημα μεταξύ 2007 με 2009 τα κτίρια τα οποία, το κτίριο των αγοριών που είμαστε και το κτίριο των κοριτσιών που είναι πιο βορεία, εστέγασαν προσωρινά το σεισμόπληκτο γυμνάσιο Αγλαντζάς. Δηλαδή, Δεκέμβρη του 2009 επιστρέψαν τα παιδιά στο χώρο τους, στο γυμνάσιο Αγλαντζάς. Έκτοτε δεν υπάρχει ουσιαστική ζωή στο χώρο. Τι σε έκαμε να ασχοληθείς με το Μελκονιάν? Το 2008, μαζί με την εφημερίδα Πολίτης, έγραψα ένα χρονικό για την αρμενική κοινότητα. Έκτοτε μελετώ την αρμενική κοινότητα, ξεκίνησε από περιέργεια, αλλά κέρδισε με ο κόσμος, η γλώσσα, ο πολιτισμός, η ιστορία, η παρουσία, τα μνημεία. Έκτοτε μελετώ την κοινότητα. Εννοείται ότι ως αναπόσπαστο κομμάτι της κοινότητας του Μελκονιάν εκκίνησε μου την περιέργεια. Και το 2018, μαζί με τον Πολίτη Μπαλέ, εκδώσαμε το χρονικό για το εκπαιδευτικό Ινστιτούτο Μελκονιάν με τίτλο «Ένα νησί μέσα σε ένα νησί», έτσι ήταν γνωστό. Ένα μικρό νησί μέσα σε ένα μεγαλύτερο νησί. Λόγω της έκτασης. Λόγω της έκτασης, λόγω της... πάντοτε το Μελκονιάν δεν ανήκε στην κοινότητα. Το Μελκονιάν φτιάχτηκε στην Κύπρο με σκοπό να έρχονται από όλη την αρμενική διασπορά και αργότερα από την Αρμενία και το Αρτσάχ, το οποίο σήμερα κατέχεται από τους Αζέρους. Διαφήμισαν το στο Facebook και αμέσως επικοινωνήσαν από την Αμερική, από το Σύνδεσμο Αποφύτων στην Καλιφόρνια, γιατί υπάρχουν σύνδεσμοι αποφύτων σε πολλές χώρες. Το χρονικό είναι στα ελληνικά. Η σκέψη ήταν να μεταφραστεί στα αγγλικά. Να πούμε ότι ήταν περίπου 7.500 λέξεις το χρονικό, γιατί ο πολίτης αντιλαμβάνεστε συγκεκριμένο το μέγεθος που μπορεί να εκδώσει. Και μετά από πάρα πολλές μεταφράσεις, αργοπορίες, κορονοϊούς, πράγματα που συμβήκαν, εκδόθηκε αυτόν εδώ το βιβλίο, το οποίο είναι πάνω από 36.000 λέξεις. The Melkonian Educational Institute, an Island Within an Island, το οποίο εκδόθηκε από το Σύνδεσμο Αποφύτων του Μελκονιάν στην Καλιφόρνια, στο Λος Άντζελες, από το Πανεπιστήμιο Λαβέρν, στο οποίο εργάζεται ο αγαπητός μου φίλος Ραφή Τζιντζαλιάν. Και πρέπει φυσικά να ευχαριστήσω τον Κεβόρ Χαγοπιάν, που είναι επίσης μέλος του συνδέσμου, για την όλη του στήριξη, ενθάρρυνση, και τούτο το βιβλίο ταξίδεψε σε αρκετές χώρες του κόσμου. Θεωρώ ότι στο μέτρο που μπορούσα εγώ τουλάχιστον, εκάλυψα το θέμα όσο μπορούσα να το καλύψω. Ωραία, να δείξουμε το βιβλίο. Ναι. Εδώ το βιβλίο, παιδιά. Τεράστια ιστορία του Μελκονιάν. Είναι τεράστια και είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν πράγματα που δεν ανακάλυψα. Για παράδειγμα, όσον αφορά τον ύμνο του Μελκονιάν, εντελώς τυχαία ανακαλύψαμε την ημερομηνία που εγγράφτηκε πριν λίγο καιρό, με αφορμή
Την έρευνα που έκανα μαζί με την Επιτροπή φυσικά, είμαστε μια 5μελής επιτροπή, η οποία συστάθηκε από τον εκπρόσωπο των Αρμενίων, τον κύριο Βαρτιές Μαχτεσιάν. Νομίζω 2021 ξεκινήσαμε. Ήταν η σκέψη μαζί με το Υπουργείο Παιδείας για να εκδοθεί ένα λεύκομα σχετικά με το Μελκονιάν. Ο δόκτωρ Κυπριανός Λούις μαζί με τον κύριο Μαχτεσιάν είχαμε αυτή την ιδέα και η πενταμελής επιτροπή, η οποία ο πρόεδρος της είναι ο Μασίς Δεπαρτό, ο οποίος είναι ο πρόεδρος των αποφύτων στην Κύπρο, του Συνδέσμου των Αποφύτων. Είναι ο κύριος Βαρτάν Ταστσιάν, που ήταν απόφυτος νομίζω του 59 και καθηγητής εδώ. Ο Γεριά Καϊαγιάν, ο οποίος ήταν καθηγητής εδώ, εξέδωσε έναν τεράστιο τόμο, 500 σελίδες, που καλύπτει όλες τις πτυχές του Μελκονιάν. Ο Τζον Γκεβεριάν, ο οποίος είναι επίσης απόφυτος του Μελκονιάν, και εγώ ως γνωστής. Ήμουν σε ένα σπίτι φιλικών επίσκεψη, η κυρία Σέιτι Κιουτσουκιάν Βόρμαν, της οποίας ο πατέρας ήταν σχολικός εύφορος. Η Σέιτι δεν ξέρει να διαβάζει αρμενικά, ξέρει να μιλά, αλλά ξέρει να διαβάζει αρμενικά. Και μου είπε, θέλω να σου δείξω κάτι να μου πεις τι γράφει. Και με έκπληξη, γυρίζοντας τις σελίδες, βλέπω τον ύμνο του Μελκονιάν με μία ημερομηνία, 6 Δεκεμβρίου 1932. Και ήταν ο πρωτότυπος ύμνος. Και έτσι εμάθαμε, δεν υπάρχει στο βιβλίο μου, αλλά θα υπάρχει στο λεύκομα που θα εκδώσει το PIO και το γραφείο και το Υπουργείο Παιδείας, θα υπάρχει αυτή η πληροφορία. Οκ, ενδιαφέρον. Ενημερώσεις. Βεβαίως. Το αναμένουμε τέλος του χρόνου με κάποιες επιφυλάξεις, λόγω του ότι το PIO θα το δώσει να εκδοθεί εκτός του κυβερνητικού τυπογραφείου, ενώ όλα έτοιμα, απλώς πρέπει να κατακυρωθεί η προσφορά και να γίνει η εκτύπωση. Οκ. Λοιπόν, Αλέξανδρε μου, να πούμε λίγο στην ιστορία του Μελκονιάν. Ναι. Πότε ιδρύθηκε, από ποιους? Βεβαίως. Να πούμε έτσι πάρα πολύ γρήγορα ότι στην ουσία το Μελκονιάν είναι έναν απότοκο της αρμενικής γενοκτονίας. Η αρμενική γενοκτονία, όπως ίσως ξέρετε, συνέβη και μεταξύ 1915 με 1923. Τότε ορφάνεψαν περίπου 150 με 200.000 αρμενόπαιδα. Και υπήρχε η ανάγκη, όπως όχι μόνο εδώ στην Κύπρο και αλλού, για να μορφωθούν τώρα τα παιδιά και όχι απλά να μορφωθούν, να λάβουν και αρμένικη παιδεία. Γιατί κάποια παιδιά καταλήξαν, ας πούμε, στις αραβικές χώρες, τις κοντινές μας, Συρία, Λίβανο, Ιορδανία, κατάληξαν σε αραβόφωνα ορφανοτροφία. Η σκέψη ξεκίνησε από τον Κρικόρ Μελκονιάν, ο οποίος ήταν ο μεγάλος αδερφός. Το 1920 αποβίωσε. Ο αδερφός του Καραμπέτ δημοσιοποίησε ότι όλη μας η περιουσία ήταν πάμπλουτοι καπνέμποροι με έδρα την Αίγυπτο, αλλά με καταγωγή από την Κεσάρια. Και η περιουσία τους ήταν περίπου 600.000 λίρες, στερλίνες. Είπαν ότι όλη μας την περιουσία τη δίνουμε στην νεοσύστατη δημοκρατία της Αρμενίας με σκοπό να ιδρυθούν σχολεία. Η νεοσύστατη δημοκρατία της Αρμενίας δυστυχώς κατέληξε κάτω από τους Σοβιετικούς, έτσι δεν πραγματοποιήθηκε. Και ύστερα έγινε η σκέψη να ιδρυθεί ένα σχολείο κάπου στη Μέση Ανατολή, όπου κατέληξε ο όγκος των προσφύγων, και τελικά για διάφορους λόγους κατέληξε να είναι στην Κύπρο, η οποία ήταν απέναντι από την Κιλικία. Η Κιλικία είναι το κομμάτι της Τουρκίας που είναι απέναντι από την Κύπρο. Εξού και το κιλικιακό πέλαγος
είναι το κομμάτι της Μεσογείου που χωρίζει την Κερίνια, Καρπασία με τη Μερσίνα, τις περιοχές στην Τουρκία σήμερα. Το 1924, αφού έγιναν όλες οι απαραίτητες διαδικασίες, ήρθαν, είδαν τον κυβερνήτη, πήραν άδεια, εξασφαλίσαν την άδεια από το 23 και αποφασίστηκε ότι θα χτιστεί σε αυτόν τον χώρο. Αρχικά η σκέψη ήταν στη Λάρνακα, αλλά τελικά ο Αρχιεπίσκοπος Πετρός Σαρατζιάν, που ήταν Μητροπολίτης, τον έπεισε τον αδερφόν τον Καραμπέτ να το χτίσει εδώ. Υπάρχει ένας μύθος, ο οποίος δεν ευσταθεί, αλλά όλοι οι Μελκονιάνцы είναι οι απόφοιτοι του Μελκονιάν. Τον ξέρουν ότι ο Ευεργέτης ξεκίνησε από την παλιά Λευκοσία και κάθε 100-200 μέτρα σταματούσαν, χτυπούσαν την μπαγκούρα του και έκαναν ένα γύρο. Και κάποια στιγμή έφτασε δαμέ που ήταν έρημος χώρος, δηλαδή δεν υπήρχε τίποτε χτισμένο. Ήταν η Αγλαντζιά, ήταν μακριά, ο Στρόβολος ακόμα πιο μακριά και σταμάτησε και λέει εδώ θα χτιστεί. Μα γιατί να χτιστεί εδώ, δεν μπορούμε να δούμε κανέναν μιναρέν από εδώ. Όντως, τότε δεν μπορούσες να δεις μιναρέν. Η γη αγοράστηκε, αν δεν απατώμε, 8 του Φεβράρι του 1924 και 15 του Φεβράρι του 1924 κατατέθηκε η θεμέλια λίθος από τον κυβερνήτη, το όνομα του νομίζω ήταν ο Sir Malcolm Stevenson. Ήταν μια μεγάλη γιορτή, ήρθαν από τη Λευκοσία, δηλαδή λέμε είμαστε έξω από τη Λευκοσία με τα δεδομένα της εποχής. Ήρθαν από τη Λευκοσία, ήρθαν η μπάντα των Ζαπτιέδων. Οι Ζαπτιέδες είναι η στρατιωτική αστυνομία, ας το πούμε. Τέλειωσαν το κτίριο, το οποίο είμαστε 21 του Νιόβρη του 1925, αναγράφονται ημερομηνίες πάνω μας στους θηρεούς. Αυτό ήταν το κτίριο των αγοριών. Το κτίριο των κοριτσιών ξεκίνησε το Δεκέμβρη του 24 και ολοκληρώθηκε το Δεκέμβρη του 25. Υπήρχαν περίπου 20 κτίρια συνολικά. Ήταν η έπαυλη του Ευεργέτη που αργότερα έγινε η κατοικία του διευθυντή ή της διευθύντριας. Υπήρχαν κουζίνες, πλησταρκά, βοηθητικά κτίρια και άλλα, τα οποία υπήρχε και νοσοκομείων, τα οποία σήμερα τα πλήστα που τούτα δεν υπάρχουν πλέον, διότι στο κομμάτι της γης που πουλήθηκαν είχαν κατεδαφιστεί λόγω του ότι άλλαξαν και η κατεύθυνση του γηπέδου. Το σχολείο ξεκίνησε να λειτουργεί το 1926, πρώτα το κτίριο των αγοριών και στη συνέχεια το κτίριο των κοριτσιών λειτουργήσε τον Μάιο του 1926, γιατί τα πρώτα ορφανά που ήρθαν ήταν αγόρια. Και έκτοτε έγινε ένα σχολείο το οποίο στο εξωτερικό ήταν ο πρεσβευτής της Κύπρου και του προβλήματος της και στην Κύπρο ήταν ο πρεσβευτής του αρμενισμού. Επομένως είχε ένα διπλό ρόλο και όλοι, ας πούμε, στην Κύπρο ξέραν Αρμένοι ίσον Μελκονιάν. Μέχρι σήμερα δέχομαι ερωτήσεις. Το Μελκονιάν λειτουργεί, τι έγινε το Μελκονιάν? Όταν ακούσεις αρμενική κοινότητα, Μελκονιάν. Και μετά είναι η Άιμα, την οποία ίσως να ξέρετε που την ποδοσφαιρική ομάδα κτλ. Το Αλσίλιο που βρίσκεται μπροστά μας, το οποίο αναφέραμε στην αρχή, να πούμε ότι εκτείνεται μέχρι το τέλος. Θα πάμε να τα δούμε. Ναι, και πριν χτιστεί το εμπορικό κτίριο, ήταν και εκείνο κομμάτι του Αλσιλίου, ήταν τα πρώτα ορφανά τα οποία φυτέψαν τούτα τα δέντρα. Είναι κυπαρίσια. Το κυπαρίσι, ο λόγος που το βρίσκουμε στα κημητήρια τα κυπαρίσια, είναι επειδή οι ρίζες τους είναι πολύ βαθιές και πάνε μέχρι πάνω, είναι σαν οι νεκροί να επικοινωνούν με τον ουρανό. Και λέμε ότι
κάθε κυπαρίσι είναι σαν ένας σταυρός για μια οικογένεια που χάθηκε στη γενοκτονία. Γιατί πρέπει να πούμε ότι λέμε 1,5 εκατομμύριο, φαίνεται ο αριθμός είναι πιο κοντά στο 1,7 εκατομμύριο που σφαγιαστήκαν, σκοτωθήκαν, οτιδήποτε, όμως πάρα πολλοί που τούτους έμειναν ανώνυμοι. Δεν ξέρουμε τα ονόματα τους. Ξέρω εγώ περιπτώσεις, ας πούμε, που 10, 20, 35 άτομα επέζησε μόνο ένας, για παράδειγμα. Okay. Και έτσι είναι μια ζωντανή ανάμνηση της γενοκτονίας. Μοναδικό στον κόσμο. Δεν υπάρχει αλλού κάτι παρόμοιο. Ίσως να πούμε παρόμοιο τα τελευταία χρόνια στο Τζιζερνακαπέρ που είναι στο Γερεβάν της Αρμενίας, το μνημείο της γενοκτονίας Τσαμέ. Οι ξένοι επισκέπτες, οι πρέσβεις κτλ. Φυτεύκουν έναν δέντρο. Αλλά είναι πολύ πιο νέο, πολύ διαφορετικό. Τούτον είναι... Δηλαδή τούτα τα δέντρα είναι να πούμε από το 26 μέχρι το 27, 28, 29, 30 και είναι ακριβώς λόγω της γενοκτονίας. Αλέξανδρε, κάτι που συγχύζει πολύ κόσμο, όταν ιδρύθηκε το Μελκόνια, ήταν πρώτα σχολείων ή οικοτροφιών ή και τα δύο μαζί? Ναι, να σας εξηγήσω. Το Μελκόνιαν ουδέποτε χτίστηκε για τους Κυπραίους. Το Μελκόνιαν, Κυπραίους εννοώ τους Αρμενοκύπριους. Το Μελκόνιαν χτίστηκε για να εξυπηρετεί τη Μέση Ανατολή, όπου ήταν ο μεγάλος όγκος των προσφύγων. Ανέκαθεν λειτουργούσε ενός σχολείων, εκπαιδευτήριων να το πούμε, μαζί με αρχικά όρφανοτροφείων και στη συνέχεια οικοτροφείων. Γιατί μην ξεχνούμε ότι το 80% των μαθητών του Μελκόνιαν δεν ήταν από την Κύπρο. Ναι, όμως χτιστήκαν πρώτα τούτα τα δύο τα κτίρια σαν σχολείο. Και... ο πάνω όροφος, στο κτίριο των αγοριών ο πάνω όροφος, ήταν αποκλειστικά το οικοτροφείο. Όρφανοτροφείο και μετά οικοτροφείο. Στο κτίριο των κοριτσιών, επειδή πάντοτε τα αγόρια ήταν πιο πολλά από τα κορίτσια, ο μισός πάνω όροφος ήταν η αίθουσα εκδηλώσεων, ο άλλος μισός το οικοτροφείο. Ορφανοτροφείο, ύστερα οικοτροφείο. Και το 1987 με 1989 χτίστηκαν τα νέα τα κτίρια, τα πίσω που να δούμε, τα οποία ήταν αποκλειστικά οικοτροφείων, τραπεζαρία. Η τραπεζαρία ήταν κοινή, τα οικοτροφεία ήταν ξεχωριστά για τα αγόρια, ξεχωριστά για τα κορίτσια. Κάτι το οποίο εμάς ξενίζει μας σήμερα. Μέχρι τη δεκαετία του 50, αρχές του 60, ανάμεσα στα δύο κτίρια υπήρχε καντζέλι. Ναι. Και έπρεπε, αν ήσουν αγόρι και θέλεις να πάεις στο κτίριο των κοριτσιών για να δώσεις κάτι, έπρεπε να πάρεις άδεια από τον υπεύθυνο, Χερταμπά ονομάζεται, supervisor, τον υπεύθυνο σου, ύστερα να πιάσεις άδεια από τον υπεύθυνο των κοριτσιών και ανάποδα. Okay. Και ανάμεσα στα δύο κτίρια είναι το μαυσολείο των ευεργετών Μελκόνιαν, του Κρικόρ και του Καραμπέτ, διότι ο Κρικόρ είπαμε ότι πέθανε το 1920. Ο Καραμπέτ έζησε μέχρι το 1934. Πεθάναν και οι δύο στην Αλεξάνδρεια. Ο Καραμπέτ κάποτε έρχεται και μείνει και στην Έπαυλη. Είχε αγοράσει επίσης έναν κομμάτι γης στην Κακοπετριά με σκοπό να το κάνει σαν εξοχικό. Και όταν πέθανε ο Καραμπέτ, η επιθυμία του ήταν να θαυτεί στο χώρο δαμέ. Μεταφερθήκαν, πήραν τις αναγκαίες άδειες, μεταφέραν τη σωρών του εδώ, θαύτηκε ακριβώς στο μέσο του χώρου και το 1935 το Γενάρη, είπαμε Αύγουστον του 1934, έφεραν εδώ τη σωρών του Καραμπέτ. 13 νομίζω του Γενάρη του 1935 έφεραν τη σωρών του Κρικόρ. Γύρω στο 1938, αρχές του 1938, χτίστηκε έτσι έναν οχταγωνικό σαν πέρκολα που ήταν πάνω από τους τάφους τους
και μεταξύ 54 με 56 το καλυμάρμαρο μαυσολείο που έχουμε Να πάμε σήμερα. να το δούμε. Οκ. Άρα ισχύει ότι οι ιδιοκτήτες θα Θα μένει μένει εδώ. Οι ευεργέτες, ναι. Λοιπόν, μαζί μας σήμερα έχουμε και την Κορνηλία, η οποία συνέβαλε στο να δημιουργηθεί αυτό το αφιέρωμα στο Μελκονιάν. Θα έρθει λίγο η Κορνηλία να συνεχίσει με τις ερωτήσεις. Σε αφήνω στην Κορνηλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έχετε δώσει όλες αυτές τις ωραίες πληροφορίες. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, σήμερα όπως είναι, υπάρχουν κάποιες χρήσεις για αυτά τα κτίρια ή παραμένουν τελείως κλειστά, κανένας δεν τα χρησιμοποιεί? Τα κτίρια είναι κλειστά, απλώς εντάξει στον κάτω χώρο κάποια εργαστήρια για τους σκοπούς δηλαδή του χώρου ΔΑΜΕ υπάρχει κάποια πολύ περιορισμένη χρήση, αλλά στην ουσία είναι κλειστά, βουβά. Κρίμα, γιατί σιωπηλά. μπορούσαν να αξιοποιηθούν, υπάρχουν πάρα πολύ ωραία πράγματα που μπορούν να γίνουν. Εντάξει, η ελπίδα μας η μεγάλη είναι να ξαναλειτουργήσει το σχολείο, κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι δύσκολο να γίνει. Ναι. Όμως η σκέψη στο μέλλον, νοουμένου ότι υπάρχει και απαραίτητο funding, χρηματοδότηση, να γίνει έτσι ένα μικρό μουσείο ή να ενοικιαστείς, για παράδειγμα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου ή αλλού για χρήση ως πολιτιστικός χώρος, Ναι. θα ήταν, Ωραία ιδέα. θα ήταν ευχής έργων, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι τούτον που πολλοί κόσμος δεν αντιλαμβάνεται. Ανέκαθεν ο χώρος αυτός ανήκε και τύχαινε διαχείρισης από την Αρμενική Γενική Ένωση Αγαθοεργίας, από το AGPU, η οποία εδρεύει στη Νέα Νιόρκη, απλώς άμεσα τη χάνει διαχείρισης από το AGPU στη Λοζάνη, που χειρίζεται και άλλους χώρους στην Ευρώπη, στη Μέση Ανατολή. Επομένως, ούτε ο Υπουργός Παιδείας, ούτε η Βουλή, ούτε ο εκπρόσωπος, ούτε ο Αρχιεπίσκοπος, ούτε η αρμενική κοινότητα μπορεί να πει λειτουργώ. Όλα είναι μέσω της οργάνωσης AGPU, διότι είναι ιδιωτικός χώρος. Μάλιστα. Μιας και βρισκόμαστε εδώ στο σχολείο, θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια πώς ήταν η ζωή των μαθητών εδώ? Τι έκαναν κατά τη διάρκεια της μέρας και όταν τέλειωσαν, πού πήγαν, τι έγινε? Λοιπόν, όταν τελείωσε το σχολείο. Ναι, όταν τελειώνε το σχολείο, πού πήγαιναν? Να πούμε ότι, όπως σας ανάφερα, περίπου το 80% των μαθητών ήταν από το εξωτερικό, που σημαίνει ότι ήταν εσόκλειστοι, borders. Ναι. Λοιπόν, άρα εμεινήσκαν στο χώρο επί 24 ώρου βάσεως, εκτός τα Σαββατοκυριακά, τις αργίες που είχαν, ας πούμε, μπορούσαν να βγουν έξω. Λοιπόν, οι ημερήσιοι μαθητές στα αρμένικα είναι κισερωτικ, τούτοι που εμεινήσκαν τη νύχτα, τσερεγγιά, τούτοι που έρχονταν την ημέρα, έρχονταν το πρωί, έκαναν assembly, συγκέντρωση κάθε μέρα, εψάλαν τον ύμνο του AGPU και τον ύμνο του Μελκονιάν, η πρωινή ενημέρωση, ύστερα πήγαιναν στο σχολείο να κάνουν τα μαθήματα τους, τα διαλύματα τους όπως όλα τα σχολεία. Το μεσημέρι προσφέρεται γεύμα, νομίζω για όλους τους μαθητές ή όσους επέλεγαν τέλος πάντων. Στη συνέχεια οι ημερήσιοι μαθητές μπορούσαν να πάνε στο σπίτι τους, αλλά πάρα πολλές φορές μηνύσκαν μέχρι αργά, διότι ήταν έτσι ένα κλίμα πολλά θετικών. Είναι τούτον το οποίο πολλές φορές δεν μπορούν να καταλάβουν οι μη απόφοιτοι, πώς οι Μελκονιαντσοί, δηλαδή οι πρώην μαθητές του Μελκονιάν, έχουν τούτον το δεσμό, διότι ζούσαν δαμέ ουσιαστικά για 5, 6, 7 χρόνια σαν οικογένεια. Να πούμε ότι υπήρχαν συλλόγοι, clubs, πώς τα λέμε, Λέσχες. Ναι, λέσχες. λέσχες. Η Λευκοσία τουλάχιστον μέχρι τη δεκαετία του 60, να πούμε ίσως και 70, ήταν μακριά. Γι' αυτό μέχρι και film screenings γίνονταν στο Μελκονιάν. Όταν χτίστηκε το νέο κτίριο,
Αντιλαμβάνεστε, ήταν πιο εύκολη η διαβίωση. Υπήρχε προσκοπισμός, ο προσκοπισμός ξεκίνησε το 1932. Ο οδηγισμός το 1950. Εργάζονταν οι μαθητές επίσης για την έκδοση του περιοδικού AIK, το οποίο AIK σημαίνει αυγή. Και για ποιον λόγο να βγει? Ήταν το Μελκονιάν, όπως είπαμε, παρήχε αρμένικη εκπαίδευση και AIK αυγή για τον λόγο ότι θεωρείται ότι με την ίδρυση και τη λειτουργία του Μελκονιάν κατάφεραν οι Αρμένοι να εκδικηθούν το σκοταδισμό που προσπάθησε να δώσει στα αρμένικα γράμματα η αρμενική γενοκτονία. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ο ίδιος ο Ευεργέτης δεν μιλούσε αρμενικά, ήταν αρμενόφωνος. Ήταν τουρκόφωνος. Σας είπα ότι ήταν από την Κεσάρια. Στην Κεσάρια, όπως και οι Έλληνες, το ίδιο και οι Αρμένοι, και άλλες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τους απαγόρευαν να μιλούν αρμένικα ή ελληνικά. Έπρεπε να μιλούν τουρκικά. Μάλιστα. Και για αυτόν τον λόγο, το Μελκονιάν στα αρμένικα υπάρχουν δύο κ. Το Μελκονιάν που γράφει πάνω γράφεται με κιμ. Το κιμ είναι το τρίτο γράμμα. Εδώ είναι αρμένικα. Ναι, πάνω είναι αρμένικα. Πάνω αρμένικα. Και τι ακριβώς γράφει? Μελκονιάν, Εφταγκάν, Χαστατουτιούν. Μελκονιάν, εκπαιδευτικό ίδρυμα. Μάλιστα. Λοιπόν, το τέταρτο γράμμα, είναι το κιμ. Το κιμ είναι το τρίτο γράμμα του αλφαβήτου. Κανονικά το όνομα Μελκονιάν γράφεται με και, το οποίο είναι το 36ο γράμμα. Όμως επειδή ο Ευεργέτης δεν ήταν αρμενόφωνος, έγραφε όμως τα τουρκικά με αρμένικα γράμματα. Στα αρμένικα ονομάζεται Χαγιαντάρ Τευκερέν. Είναι κάτι όπως τα καραμανλίδικα που εγγράφαν τα τουρκικά με ελληνικά γράμματα και χρησιμοποιούσαν το κιμ. Λοιπόν, και ακριβώς το AIK, ύστερα υπήρχε και το Τσόλκ που ήταν άλλο newsletter, και μεταξύ 1998 μέχρι το 2004 υπήρχε το Χαγιάτσκ. Το Χαγιάτσκ σημαίνει ματιά, το οποίο ήταν μια πρωτοβουλία του κυρίου Γεγιά Καγιαγιάν, τον οποίο ανάφερα πριν ως μέλος της Επιτροπής. Ήταν έτσι έναν πολύ όμορφο περιοδικό, ήταν πεντάγλωσσον, αγγλικά, αρμένικα, ελληνικά, ρωσικά, βουλγαρικά, που ήταν οι κύριες γλώσσες των χωρών από τις οποίες προέρχονταν τα τελευταία χρόνια οι μαθητές. Και εργάζονταν για το σχολείο τους οι μαθητές, εργάζονταν για το χώρο εδώ, δηλαδή ήταν πάρα πολλά συνδεδεμένοι με το χώρο οι μαθητές. Και εντάξει, τα καλοκαίρια μέχρι το 1954, δηλαδή την τελευταία χρονιά πριν την ΕΟΚΑ, οι πλήστοι μαθητές που ήταν από τη Συρία, από το Λίβανο, από την Αίγυπτο ή και από την Τουρκία ακόμα, δεν είχαν την οικονομική ευχέρεια να πηγαίνουν στις χώρες τους και να έρχονται πίσω. Και έτσι για περίπου 3 μήνες περνούσαν, κάμναν κατασκήνωση είτε στον Αμίαντον, στη Χρυσόβρηση, στην Κακοπετριάν, κάποτε και στο Αρμένο Μονάστηρο, την Μονή του Αγίου Μακαρίου, στη Χαλεύκαν και αλλού, διότι δεν είχαν τη δυνατότητα να πάνε στις χώρες τους. Όταν ξεκίνησε όμως η ΕΟΚΑ το καλοκαίρι του 1955, πλέον δεν επιτρέπετουν, διότι ήταν η κατάσταση τέτοια και έτσι πήγαιναν πίσω στις χώρες τους. Να ρωτήσουμε, υπήρχε και ένα ατυχές περιστατικών, λυπητερών περιστατικών που σημάδεψε το σχολείο. Να μας πείτε εσείς αν είναι αλήθεια που ξέρετε. Ναι, να σας για πω. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Ναι. Στις 26 Αυγούστου του 1928, ναι. Αυτοκτόνησε ένας μαθητής, ο οποίος ανέβηκε τον υδατόπυργο. Ο υδατόπυργος είναι περίπου και αμέ που βρίσκεται το κτίριο της Microsoft σήμερα, δίπλα από την πεζίνα, την πετρολίνα, γιατί μην ξεχνούμε ότι
μεταξύ 1986 με 87-88 πουλήθηκε το 1 τρίτο της έκτασης του Μελκονιάν. Στο κομμάτι που πουλήθηκε. Ευκήγε πάνω στον υδατόπυργο και αυτοκτόνησε. Μάλιστα. Το όνομα του ήταν Αρτίν Καλουστιάν από την Κωνσταντινούπολη. Το γιατί αυτοκτόνησε είναι ενδιαφέρον να το ψάξουμε λίγο. Η ιστορία που ξέρουμε όλοι είναι ότι ήταν έναν παιδί που την Αιθιοπία και ερωτεύτηκε μια κοπέλα δαμέ, δεν είχε μέλλον να πάει πίσω στη χώρα του, διότι όταν το εμάθαν, εθιώξαν τον, υποτίθεται, δεν είχε μέλλον να πάει στη χώρα του κτλ. Όμως, εγώ διάβασα τα δημοσιεύματα των εφημερίδων και λέει ότι στην ουσία ήταν 21 χρονού, το οποίο δεν ήταν παράξενο για την εποχή να ήταν μαθητής, διότι πολλοί ξεκινούσαν τη μόρφωση τους σε πιο μεγάλη ηλικία λόγω της γενοκτονίας. Είναι ωραίο αυτό, γιατί πήγαινε το μυαλό μας σε 14 χρονών, σε 15 χρονών, να πούμε ότι όταν μικρούς. ξεκίνησε το Μελκονιάν, Ναι. ήταν κυρίως δημοτικό, ύστερα σιγά σιγά ανέβηκε το επίπεδο. Και φαίνεται ότι τούτος ήταν να τελειώσει και πρέπει να πάει να βρει δουλειά και δεν ήθελε να βρει δουλειά. Εντάξει. Στα αρχεία της Μητρόπολης, το Μητρό των Ταφών, γράφεται ότι από ατύχημα μπελάρας. Έτσι γράφτηκε. Ναι. Okay. Αλλά ατύχημα μπελάρα, δηλαδή δεν γράφαν αυτοκτόνησε. Μάλιστα. Όμως εντάξει, ο υδατόπυργος ήταν 35 μέτρα ύψος. Ήταν όπως ήταν ο πύργος του Άιφελ για το Παρίσι και για την Γαλλία, ήταν ο πύργος του Άιφελ για το Μελκονιάν. Ήταν σημείων κατά τεθέν. Καταγραφίστηκε το 1989 για τον λόγο ότι που τα χρόνια και από την κακή συντηρήση ήταν safety issue, ας πούμε, ήταν θέμα ασφάλειας και έχω δει, έβαλα το μέσα στο βιβλίο μου, να σας τη στείλω τη φωτογραφία, στο τσόλκ, το τσόλκ σημαίνει λάμψη, ήταν ένα από τα περιοδικά που εξέδιδαν οι μαθητές, πολυγραφημένο μάλιστα. Υπάρχει ένα σκίτσο που δείχνει τον υδατόπυργο, το τεπόζιτο, έναν ο οποίος πέφτει και που κάτω γράφει στα αρμένικα «Αγκαλιάζω το τέρι μου». Δηλαδή η ιστορία του ήταν ερωτοχτυπημένος. Μάλιστα. Γι' αυτό που ακούγεται ότι λόγω ερωτικής απαγοήτευσης ανέβηκε στον πύργο και πέσε κάτω. Εγώ θυμούμαι ότι πάρα πολλοί μου το είπαν και είχα φτάσει σε σημείο να νομίζω ότι ήταν αστικός μύθος. Αλλά τελικά ψάχνοντας το αρχείο των εφημερίδων του Γραφείου Τύπου και Πληροφοριών, που πραγματικά είναι ένας θησαυρός, ανακάλυψα ότι είναι πραγματική ιστορία. Μιαν και αγγίξαμε έτσι λίγο τη φράση αστικός μύθος. Υπάρχουν και διάφοροι άλλοι μύθοι τώρα γύρω από το εγκατελειμμένο κτίριο του Μελκονιάν. Λέγεται ότι κάπου σαν να είναι λίγο στοιχειωμένο κτίριο, ότι ακούγονται θορύβοι, ότι ακούγονται φωνές. Έχετε ακούσει κάτι τέτοιο? Να σας πω, εγώ η πρώτη φορά που άκουσα τούτο το πράγμα ήταν από έναν αφιέρωμα σας, αν δεν απαντώ, με τον Οκτώβριο του 2022, ένα βίντεο που κάνετε. Εγώ προσωπικά δεν έχω ξανακούσει κάτι τέτοιο, όμως πιθανώς. Ναι. Στα νέα τα κτίρια αντιλαμβάνουμε. Ναι, στα νέα τα κτίρια. Ναι, στα νέα τα κτίρια. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Θα περπατήσουμε και σίγουρα μέσα στον χώρο, θα μιλήσουμε ξανά για κάποιες άλλες λεπτομέρειες σε διάφορα άλλα. Υπάρχουν και κάποια μνημεία. Μπράβο, να δούμε και τα μνημεία. Οπότε να προχωρήσουμε στα μνημεία. Κάτι τελευταίο. Ήθελα να το πω πριν, αλλά δεν ήθελα να διακόψω. Για το τι είναι να γίνει το Μελκονιάν, τι βλέψεις έχουν. Εγώ, σαν Κυπρέα πολίτης, που μαθαίνει την ιστορία του Μελκονιάν, θα ήταν πολλά πιο ωραίο να το διατηρήσουν, να το κάνουν ένα μουσείο και να μπορέσει και ο κυπριακός λαός να μάθει τούτη την υπέροχη ιστορία. Από το στόμα σας και στο Θεό ταυτήν, τσίνον το οποίο μπορώ να σας πω με σιγουριά είναι ότι ο χώρος αυτός είναι διατηρητέος. Ναι. Χάρη στον εκπρόσωπο των Αρμενίων, τον κύριο Βαρτιές Μαχτεσιάν, εκδόθηκε μόνιμο υπουργικό διάταγμα.
αρχικά εκάλυπτε περίπου το 60% του χώρου. Η έκταση του Μελκονιάν είναι 124.100 τετραγωνικά μέτρα. Αρχικά το διάταγμα εκδόθηκε επί Σιλικιώτη, εκάλυπτε περίπου 60% του χώρου, ήταν αρκετό κομμάτι. Το 2007 η κουβέντα τούτη. Το 2010, που είναι το τελευταίο διάταγμα που ισχύει, καλύπτει μόνο περίπου το 21%. Ουσιαστικά το Αλσίλιον, τα τρία ιστορικά κτίρια που είναι το κτίριο των Αγοριών, το κτίριο των Κοριτσιών και την Έπαυλη, το Μαυσολίον και τις Πρωτομές. Εν καλύπτει κάτι άλλο. Μάλιστα. Δηλαδή πλέον. Πριν να κλείσουμε για εδώ, θέλω να μας πεις ακόμα κάτι. Όταν κατεβήκαμε από το αυτοκίνητο, μας είπες ότι δεν είναι τυχαία που έβαλα αυτά τα ρούχα. Θέλεις να μας πεις για τα ρούχα που έβαλες? Ήταν τα χρώματα του Μελκονιάν. Φυσικά τούτο δεν είναι μπλε, δεν είχα μπλε τζιν, μπλε σκούρο μπλε και κόκκινο, τα οποία ήταν και τα χρώματα της σημαίας της Αρμενίας επί εποχής Σοβιετικής Ένωσης. Σήμερα η σημαία της Αρμενίας είναι η ίδια με τη σημαία της πρώτης δημοκρατίας, τούτη που την επιάσαν οι Σοβιετικοί, που είναι κόκκινο μπλε πορτοκαλί. Μάλιστα. Λοιπόν, επί Σοβιετικής εποχής, διότι με ξεχάνουμε ότι όταν ιδρύθηκε το Μελκονιάν, η Αρμενία ήταν κάτω από Σοβιετική κατοχή, τα χρώματα ήταν μπλε και κόκκινο, που είναι και τα χρώματα της σημαίας του AGBU. Άρα φορούσα στολή συνεχώς τα παιδιά. Ναι, φορούσα στολή, όχι έτσι φυσικά. Ναι. Ήταν κανονική στολή, ναι, φορούσα στολή. Και όταν έβγαιναν έξω, γιατί παλιά στην Κύπρο φορούσαν τη στολή οι μαθητές και έξω. Ήταν αναγκασμένοι. Δεν ξέρω για τη δεκαετία του 20, 30, 40. Ναι, το 50 ακόμα. Υπήρχε και το έμβλημα, το λογότυπο του Μελκονιάν, το οποίο υπάρχει μέσα στο βιβλίο. Μάλιστα. Στην ουσία, το λογότυπο γράφει τα αρχικά Μέγκεχο, δηλαδή Μελκονιάν Γκερταγκάν Χασταδουτιούν, εκπαιδευτικό Ινστιτούτο Μελκονιάν, μαζί με έναν αετόν. Γιατί ο αετός? Ο αετός ήταν το έμβλημα του καπνεργοστασίου των Μελκονιάν, και τούτος ο αετός επηρεάστηκε από τους αετούς που βλέπουμε στην Αίγυπτο και στην Περσία. Μάλιστα. Τους Ζωροάστρες, οι Ζωροάστροι έχουν έναν αετόν έτσι που είχαν και οι Βαβυλώνοι και τα λοιπά, και είναι καλλιτεχνικό τούτο το πράγμα και φέραν το δαμέ οι μαθητές. Natural woodland in Nicosia's East Side residential district. With a multinational student body of nearly 300 students from 20 different countries, Melkonian welcomes students of Armenian descent as well as those from different cultural backgrounds. The students who come from all over the world receive an excellent education in an environment that fosters and preserves the rich Armenian heritage. Melkonian is fully accredited by the Cypriot government as a secondary school, and the school primarily follows the British curriculum, offering IGCSE and GCE O and A levels in all major subjects. Assistance for entry to American universities is also offered, such as the SAT exam. While the official language of instruction is English, Armenian language and history are offered to Armenian students. There are also special Armenian classes for beginners. Learning other languages at the school is a fun experience. Students can follow language courses in Greek, French, Russian, Bulgarian and Arabic. Λοιπόν, και τώρα κατευθυνούμαστε προς το Μαυσολίον, το οποίο βρίσκεται ακριβώς ανάμεσα στο κτίριο των Αγοριών, το οποίο είμαστε τώρα, και το κτίριο των Κοριτσιών. Δηλαδή, δάμε κάτω ήταν τάξεις και στα πάνω τα μικρά παράθυρα ήταν οι κοιτώνες. Ναι, πάνω ήταν οι κοιτώνες, αποκλειστικά κοιτώνες. Μάλιστα. Δεύτερο, γιατί στην ουσία Ισόγειο. Πρώτος, δεύτερος. Μάλιστα. Ναι. Και κάτω ήταν τα εργαστήρια, όπως είχαμε πει και πριν. Εργαστήρια, ίσως και κάποιες τάξεις. Μάλιστα. Ναι. Και τραπεζαρία των Αγοριών. Οπότε για να επισκεφτούν τα κορίτσια. Οι τραπεζαρίες ήταν ξεχωριστές όταν χτίστηκε. Στο νέο το κτίριο ήταν κοινές οι τραπεζαρίες. Και κάπου εδώ ήταν ο διαχωρισμός που έπρεπε να πάρουν την άδεια για να πάνε. Ναι, με το καντζέλι. Μάλιστα. Και προχωρούμε προς το Μαυσολείο.
Άρα εδώ τι Λοιπόν, βλέπουμε. Εδώ είναι το μαυσολείο των Ευεργετών Μελκονιάν. Χτίστηκε μεταξύ 1954 με 1956. Αρχιτέκτονας ήταν ο Μαρτυρός Αλτουνιάν και ήταν ο αρχιτέκτονας και ο γλύπτης ήταν ο Λέων Μουράτοφ. Είναι θαμμένοι οι δύο αδερφοί εδώ. Αριστερά και δεξιά είναι οι πρωτομές τους. Και γράφει πάνω «Ανμάχ Παρεράρ, αθάνατος ευεργέτης, Κρικόρ Μελκονιάν». Υπάρχει ένα μικρό λάθος, 1843 γεννήθηκε, όχι 1842. Και εδώ, αν δείτε, υπάρχουν μορφές κοριτσιών, διότι βλέπουμε προς το κτίριο των κοριτσιών. Στη δεξιά πλευρά υπάρχουν μορφές αγοριών, για τον λόγο ότι βλέπουμε προς το κτίριο των αγοριών. Και μέσα στη μέση, εδώ, υπάρχει, στα αρμένικα ονομάζεται χατσκάρ, σταυρόπετρα. Είναι φτιαγμένο που μάρμαρον τούτον, κανονικά θα ήταν που πέτρα. Και έχει μοτίβα αρμένικα, έχει σταυρών κτλ. Και οι πρωτομές είναι φτιαγμένες από μπρούντζο. Τέλεια. Και άρα εδώ κάτω από το μαυσολείο βρίσκονται και... Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Και κάθε χρόνο τελείται μνημόσυνο στο χώρο από τους πρώην απόφοιτους, φίλους, καθηγητές κτλ. Την Κυριακή που είναι η πιο κοντινή στις 14 του Γενάρη, για τον λόγο ότι 14 του Γενάρη, σύμφωνα με την Αρμενική Εκκλησία, είναι του Αγίου Ιωάννη του Πρόδρομου η ημέρα. Η πιο κοντινή Κυριακή, και κάθε χρόνο έχουμε στην εκκλησία και στη συνέχεια στο χώρο εδώ και ψάλλεται και ο ύμνος του Μελκονιάν, τον οποίο σας έδωσα τη μουσική. Μάλιστα. Άρα τώρα θα προχωρήσουμε προς το κτίριο των κοριτσιών. Ναι, τώρα θα προχωρήσουμε προς το κτίριο των κοριτσιών. Μεταξύ τους τα δύο τα κτίρια είναι πανομοιότυπα. Δηλαδή εξωτερικά δεν έχουν οποιαδήποτε διαφορά. Μάλιστα. Μόνον έτσι, για παράδειγμα, υπάρχει πόρτα, διότι ήταν η είσοδος της βιβλιοθήκης. Ενώ το κτίριο των αγοριών δεν είχε βιβλιοθήκη. Είχε, μάλιστα, άρα τα κορίτσια ήταν πιο μελετήρα, είχαν και βιβλιοθήκη. Όχι, ήταν κοινά, ήταν κοινή βιβλιοθήκη. Πάνω στο κτίριο των αγοριών είναι το αρμένικο αλφάβητο, τα αρχικά 36 γράμματα, σήμερα είναι 38. Είναι έργο του Σεμπού Χαπταριάν. Τον κοριτσιό. Ναι, στο κτίριο των κοριτσιών. Ενώ στο κτίριο των αγοριών, πάνω στο κτίριο, υπάρχει ένα μνημείο για τη μητέρα Αρμενία. Μάλιστα. Μαζί με την πρώτη φράση που λέγεται ότι γράφτηκε το 405 μετά Χριστόν στα αρμένικα, όταν ο Άγιος Μεσδρόπ Μαστότς μετάφρασε τη βίβλο στα αρμένικα. Βλέπω και έναν κουδούνι, καμπάνα. Μπράβο, ναι. Τι είναι εκείνο? Ήταν μια καμπάνα του σχολείου. Έχω την εντύπωση ότι στο κτίριο των κοριτσιών είναι στην πίσω πλευρά η καμπάνα. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Θέλεις να μας διαβάσεις εδώ κάτω ότι γράφει τι είναι αυτά τα γράμματα? Είναι η πρώτη φράση που εγγράφτηκε στα αρμένικα, διότι πριν το 405 οι Αρμένοι δεν είχαν το αλφάβητο που ξέρουμε σήμερα, χρησιμοποιούσαν άλλα αλφάβητα. To know wisdom and to perceive the words of understanding. Είναι από τις παροιμίες του Σολομώντος στη βίβλο. Και το ξύφος και τούτον το στρογγυλό συμβολίζουν την Αρμενία. Εδώ υπάρχει ένα ξύφος. Μπράβο. Και εδώ... σαν ασπίδα, όχι. Ναι, σαν ασπίδα. Ασπίδα με αστέρι. Τούτα τα δύο αρχικά ήταν στο χώρο του νοσοκομείου, το οποίο είναι στο κομμάτι που πουλήθηκε. Και όταν πουλήθηκε ο χώρος, γύρω στο 89-88, εντυχιστήκαν σε τούτα τα δύο τα κτίρια. Τέλεια. Και είμαι πολλά περήφανος για μια φωτογραφία μου του αλφαβήτου
που έβαλα την και πλέον βλέπω σε όλον τον κόσμο χρησιμοποιούν την όταν μιλούν για αρμένικη γλώσσα. Αυτό, άμα το δείτε, άμα γράψετε Armenian alphabet θα την εντοπίσετε στο Google, Wikipedia. Τέλειο. Το αρμένικο αλφάβητο έχει 38 γράμματα, αλλά τα αρχικά γράμματα ήταν 36. Είναι engraved, δηλαδή έχουν σκαλίσει. Ναι. Και αρχικά τούτων των μνημείων ήταν έτσι στο χώρο του νοσοκομείου. Okay. Και όταν το μεταφέραν έτσι, αλλάξαν τη σειρά για να είναι οριζόντια αντί να είναι κάθετη. Κάθετα, μάλιστα. Ναι. Βλέποντας έτσι εδώ την αυλή, πραγματικά είναι κρίμα. Ναι, πάρα πολλά κρίμα. Σκέφτεσαι πόσο γεμάτος ζωή ήταν τούτος ο χώρος και ξαφνικά έχουν χαθεί τα πάντα. Ακριβώς. Να πάμε πιο κοντά στις πρωτομές. Ναι. Τι είναι αυτές οι πρωτομές? Λοιπόν, αυτές οι πρωτομές είναι σημαντικοί πυλώνες της αρμενικής ιστορίας, πολιτισμού, τεχνών κτλ. 7. Είναι 7. Κανονικά δαμέ υπήρχε roundabout και στο roundabout εγώ έφτασα εδώ, δεν έχει πολλά χρόνια που καταδαφίστηκε. Καταδαφίστηκε όταν ήταν να γίνει μια εκδήλωση συναυλία για το Μελκονιάν. Στο roundabout ήταν ο Μεζρόπ Μαστότς, ο οποίος είναι ο Άγιος Μεζρόπ Μαστότς, ο εφευρέτης του αρμενικού αλφαβήτου. Ήταν στη μέση του roundabout. Το άγαλμα εκείνο που βλέπουμε στο κτίριο το κλειστό. Όχι. Α, συγγνώμη, εδώ δεξιά. Που είναι δίπλα που κάποιον άλλο. Τούτον δαμέ. Λοιπόν, ενώ οι άλλες 6 ανέκαθεν ήταν εδώ, εγκατασκευαστήκαν μεταξύ 1990 με 1991 από τον Λεβόν Τσακμακτζιάν, ο οποίος εσμίλεψε τούτες τις πρωτομές με παράκληση του διευθυντή τότε του κυρίου Καπουτσιάν. Η πιο νότια πρωτομή είναι του Μοφσές Χορενατσί, του Μωυσή της Χορίνης, ο οποίος θεωρείται ο πατέρας της αρμενικής ιστορίας, των καιρών που ήταν ο χρυσός αιώνας του αρμενικού έθνους. Να σας πω ότι γύρω στο 2010 ή 2011, με δική μου πρωτοβουλία, μαζί με την θάρρυνση του Καρεκίν του Κωνσταντιάν, αντικαταστήσαμε τις επιγραφές στα αρμένικα και στα αγγλικά και στα αρμένικα, διότι οι προηγούμενες ήταν φθαρμένες και δεν μπορούσες να διαβάσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, στη συνέχεια έχουμε τον Βαχάν Τεκεϊάν, ο οποίος θεωρείται ο πρίγκιπας της αρμενικής ποίησης και διατέλεσε για έναν διάστημα καθηγητής αρμενικών στο Μελκονιάν. Προχωρούμε με τον στρατηγό Αντρανίκο Ζανιάν, ο οποίος, είπε μου η Κορνηλία, θυμίζει αγωνιστές του 1821. Ο στρατηγός Αντρανίκ συνέβαλε στην απελευθέρωση της Αρμενίας από τους Ρώσους το 1918. Και υπάρχουν και κάποιες πληροφορίες ότι ήρθε στην Κύπρο για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, γύρω στο 1916-17. Ο Άγιος Μεζρόπ Μαστότς, ο εφευρέτης του αρμενικού αλφαβήτου, όπως είπαμε, ήταν αρχικά στον Κυκλικό Κόμβο, αλλά μεταφέρθηκε εδώ όταν κατεδαφίστηκε. Να πούμε ότι μπροστά μας η πρωτομή του Αλέκ Μανουγιάν. Ο Αλέκ Μανουγιάν ήταν ο πρόεδρος, ο διαβίου πρόεδρος της Αρμενικής Γενικής Ένωσης Αγαθοεργίας και ήταν θερμός υποστηριχτής του σχολείου ενώ ήταν ζωή. Και μια και στεκόμαστε εδώ, θέλεις να μας πεις πριν να προχωρήσουμε στις πρωτομές και αυτόν το κτίριο εδώ? Ναι, είπαμε, χτίστηκε μεταξύ 1987-1989. Ο πάνω όροφος ήταν οικοτροφείων, το οποίο χωρίζεται τον αγόρια κορίτσια. Ο κάτω όροφος ήταν τραπεζαρία, κοινή φυσικά.
Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς είναι σε άθλια κατάσταση. Εγώ προσωπικά δεν έχω μπει καμιά φορά μέσα. Λοιπόν, προχωρώντας πιο βορεία, έχουμε τον Κομιτάς Βαρθαμπέ, το οποίο ίσως να τον έχετε ακουστά, θεωρείται ο πατέρας της αρμενικής κλασικής μουσικής, αρχιμανδρίτης Κομιτάς Σογομονιάν. Και θεωρούμε ότι είναι και έναν από τα θύματα της αρμενικής γενοκτονίας, διότι παρόλο που πέθανε το 1935, λόγω των πραγμάτων που είδε στη γενοκτονία, Μάλιστα. έχασε το μυαλό του και έτσι θεωρείται ένα από τα θύματα της γενοκτονίας. Εδώ κρυμμένος είναι ο Χαγκόπ Μεγαμπάρτ, ο οποίος είναι ο πρώτος Αρμένιος τυπογράφος. Κρατάει ένα βιβλίο να δείτε, ονομάζεται Ουρπατακίρκ, βιβλίο της Παρασκευής. Είναι το πρώτο βιβλίο που τυπώθηκε στη Βενετία. Είναι αυτόν. Ναι, λοιπόν. Και τελειώνουμε με τον Χοβανές Ιβάν Αϊβαζόφσκι, ο οποίος ήταν Αρμένιος θαλασσογράφος. Θαλασσογράφος σημαίνει ζωγράφος που ζωγραφίζει θαλάσσια τοπία. Μάλιστα. Και πίσω βλέπουμε το άλλο κομμάτι του καινούργιου του οικοτροφείου. Και όταν προχωρήσουμε από εδώ, βγαίνουμε στο σπίτι. Βγαίνουμε στην έπαυλη. Ήταν του διευθυντή, αλλά αρχικά ήταν για τον Ευεργέτη. Χτίστηκε με σκοπό ο Ευεργέτης να μένει εδώ, αλλά ο Ευεργέτης, επειδή ήταν στην Αλεξάνδρεια κυρίως. Εδώ είναι η πίσω πλευρά του κτηρίου των κοριτσιών. Με το γήπεδο του μπάσκετ, βλέπουμε ναι, εδώ. το γήπεδο του μπάσκετ. Υπήρχε και άλλο γήπεδο ή μόνο το? Ναι, υπήρχε το γήπεδο του ποδοσφαίρου. Ναι, το γήπεδο του ποδοσφαίρου. Άρα είχα στα κορίτσια τον μπάσκετ, στα αγόρια ήταν κοινά όλα. Κοινό, μάλιστα. Ναι. Είναι τάξεις εδώ, είναι θρανία και τάξεις. Ναι. Εν τω μεταξύ εδώ είναι τα μοναδικά 3 παράθυρα που έχουν κάγκελα. Ναι, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Η έπαυλη του διευθυντή, όπου διέμενε ο διευθυντής στο χώρο. Να πούμε ότι το εμπορικό κέντρο που σήμερα στεγάζει τον ΚΟΤ, Υφυπουργείο Τουρισμού, μαζί με κάποιες άλλες επιχειρήσεις, ανήκει στο AGBU. Κάποτε ήταν κομμάτι του Αλσιλίου. Ενοικιάζει στις διάφορους επιχειρήσεις και στον Υφυπουργείο Τουρισμού και τα έσοδα πάνε στην Αμερική, στην Νέα Υόρκη. Μάλιστα. Και κάπου εδώ ολοκληρώσαμε τη ξενάγηση μας στο χώρο του Μελκονιάν. Ναι, ναι. Λοιπόν, μπορείς να μας πεις πώς διατηρείται η μνήμη του Μελκονιάν σήμερα? Να πούμε ότι, όπως ανάφερα και πριν, υπάρχουν οι διάφοροι σύνδεσμοι αποφύτων. Υπάρχουν στην Ελλάδα, στο Λίβανο, στη Συρία, στην Αμερική, άλλες χώρες, Γαλλία νομίζω, όπως και στην Κύπρο. Και υπάρχουν και στο σελίδες του Facebook. Υπάρχουν αρκετές εκδόσεις. Κάποιες έγιναν φυσικά όταν λειτουργούσαν το σχολείο. Όπως σας είπα και τώρα επίκειται η έκδοση του PIO. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το 2015, με αφορμή τα 100 χρόνια της Αρμενικής Γενοκτονίας, η Κυπριακή Δημοκρατία και η Δημοκρατία της Αρμενίας εκδώσαν από κοινού έναν γραμματόσημο αφιερωμένο στην Αρμενική Γενοκτονία με ξεχωριστά σχέδια μεταξύ τους, το οποίο είχε θέμα το Μελκονιάν. Ήταν μια πρωτοβουλία του εκπροσώπου του κ. Μαχτεσιάν. Το Κυπριακό γραμματόσημο έδειχνε το Μελκονιάν που την Λεωφόρο Λεμεσού, ας το πούμε και πιο μακριά. Ήταν μια στυλαρισμένη φωτογραφία, ρετουσαρισμένη του Μαγκογιάν,
ενώ το αρμένικο έδειχνε, αν δεν απατώ, το 32 ήταν, τους πρώτους πρόσκοπους. Οι μαθητές, δεν είμαι σίγουρος. Και αντιλαμβάνεστε πολλά μεγάλο κόνσεπτ να υπάρχει και γραμματόσημο για το Μελκονιάν. Γυρίστηκε επίσης ένα ντοκιμαντέρ το 2016, αν δεν απατώμε. Ο τίτλος του είναι Λουσό Ντατζάρ ή Ντατζάρ Λουσό, δηλαδή ναός φωτός ή φωτός ναός, στο Λίβανο, αλλά προβλήθηκε στην Κύπρο με αφορμή τα 90 χρόνια. Τότε ήταν που έγινε η κατεδάφιση του Roundabout. Και το 2022, μέσω της εκπομπής Χρονογράφημα, το ΡΙΚ έκαμε έναν ντοκιμαντέρ για το Μελκονιάν, στο οποίο συμμετείχα κι εγώ. Εντάξει, on and off υπάρχουν και κάποια άλλα μικρά αφιερώματα, είτε γραμμένα, είτε άρθρα, είτε οτιδήποτε, αλλά θεωρώ ότι τούτα είναι τα πιο σημαντικά. Κοίταξε, θεωρούμε και εμείς, επειδή σαν ομάδα ασχοληθήκαμε βαθιά με το Μελκονιάν και για το content της ομάδας μας, αλλά θεωρούμε ότι έπρεπε να αφιερώσουμε τον ντοκιμαντέρ στο Μελκονιάν, διότι είναι μια τεράστια ιστορία, είναι ένας θρύλος το Μελκονιάν. Μέρος της αρμενικής κοινότητας να ευχαριστήσω και εγώ για το Μελκονιάντσι, να σας ευχαριστήσω και εγώ, γιατί θεωρώ ότι όταν αφιερώνεις, είτε ονομάζεται έκδοση, είτε ονομάζεται ντοκιμαντέρ, είτε οτιδήποτε, κάθε φορά που το κάνεις, προσθέτεις και κάτι που δεν το προσθέσαν οι άλλοι. Και αφήνετε και εσείς έτσι το footprint σας στην ιστορία. Ευχαριστώ πάντως. Εμείς ευχαριστούμε και επίσης να ευχαριστήσουμε όλους όσους έδωσαν την άδεια για να βρισκόμαστε εμείς σήμερα σε αυτόν τον χώρο του Μελκονιάν. Θα παραμείνουν ανώνυμοι για τους δικούς τους προσωπικούς λόγους. Σαν PIT θέλουμε να ευχαριστήσουμε πραγματικά και εσένα που είσαι μαζί μας σήμερα και τους ανθρώπους που έδωσαν την άδεια τους στο να είναι η PIT σήμερα μέσα στο χώρο του Μελκονιάν, που και για εμάς είναι τεράστιο να μπορούμε να βρισκόμαστε στο διατηρητικό χώρο. Πω, εγώ επειδή είμαι στη Λευκοσία, μπορεί να περνώ πολλά συχνά μπροστά, αλλά για μένα, παρόλο που όταν έρχομαι εδώ μέσα στο χώρο πάντα κάτι νιώθω, αλλά το να περνάς έξω πλέον για μένα ίσως είναι και κομμάτι της καθημερινότητας, μπορεί να σταματήσει έτσι ένα δευτερόλεπτο. Για εσάς που είστε εκτός Λευκοσίας και εκτός της αρμενικής κοινότητας, θεωρώ ότι ίσως να είναι πιο touching. Ναι. Είναι γιατί πάντα πιέναμε στα πισινά κτίρια. Σήμερα καταφέραμε να είμαστε σε αυτόν τον ιστορικό θρυλικό χώρο. Ναι, τα επιβλητικά και μνημειώδη πετρόχτιστα κτίρια, τα οποία χτιστήκαν με πέτρα από το quarry, από το ορυχείο της Αγίας Παρασκευής. Η Αγία Παρασκευή είχε ένα ορυχείο και είναι που είχαμε που ήρθε η πέτρα. Ενώ το ξύλο ήρθε από την Νορβηγία και από τη Σουηδία. Το ντοκιμαντέρ της ομάδας μας κάπου τελειώνει εδώ. Μετά από αυτό η ομάδα PIT ολοκληρώνει την έρευνα της για το Μελκονιάν. Έχουμε μάθει αρκετά σήμερα. Ο φίλος ο Αλέξανδρος εδώ μας έδωσε σημαντικά γεγονότα, σημαντικά πράγματα για το Μελκονιάν. Έχει αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο μελετώντας το Μελκονιάν. Έγραψε και το βιβλίο του. Από εμένα θερμές ευχαριστίες σε όλους ξανά όσους συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί αυτό το ντοκιμαντέρ για το Μελκονιάν, σε όσους μας έδωσαν την άδεια για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ. Λοιπόν, από μέρος μου και εμένα να ευχαριστήσουμε τον Αλέξανδρο για τις τόσες γνώσεις που μας έδωσε σήμερα και είδαμε λίγο το Μελκονιάν με τη δική του ματιά. Εγώ θα τολμήσω να πω ότι θα προσπαθήσουμε να πάρουμε έγκριση για ακόμα έναν ντοκιμαντέρ με τον Αλεξάνδρο μας φυσικά εντός του Μελκονιάν. Μακάρι, εύχομαι
Αν πάρετε την άδεια, εγώ θα είμαι δίπλα σας. Εννοείται. Κορνηλία μου, εγώ θα ήθελα να τελειώσω με μια ευχή. Είναι εννοείται ότι τους ευχαριστούμε όλους όσους μας βοήθησαν, αλλά θέλω να τελειώσω με μια ευχή. Είναι αυτό το κτίριο να μην μείνει έτσι εγκατελειμμένο. Δηλαδή, κάτι σε κάποια φάση, κάποιοι να κινητοποιηθούν, έστω και μετά από αυτόν το ντοκιμαντέρ το οποίο έχουμε κάνει εμείς, για να αξιοποιηθούν όπως πρέπει αυτά τα κτίρια, ίσως να γίνουν ένα μουσείο, το οποίο θα συνεχίσει την ιστορία. Ένας πολιτιστικός χώρος. Κάτι που θα συνεχίσει την ιστορία όλων των Αρμενίων. Σας ευχαριστούμε όλους. Μακάρι, το ευχόμαστε. Πραγματικά ο χώρος να με προκαλεί μου τεράστια συγκίνηση. Πραγματικά είναι εκείνο που έλεγαμε πριν, ότι εσύ περνάς που έξω, αλλά επειδή έμπηκες τόσες φορές νιώθεις... Το έξω δεν είναι το ίδιο με το μέσα. Ναι, για εμάς που πρώτη φορά βρισκόμαστε στον χώρο, πραγματικά δεν μπορώ να σου περιγράψω τα συναισθήματά μου. Η ενέργεια του χώρου αλλά νιώθω συνάμα λύπη. Ναι, Τεράστια λύπη. Υπάρχει μια λύπη, υπάρχει μια αδικία. Τεράστια. Η αδικία των μαθητών που σταμάτησαν η εκπαίδευση τους ξαφνικά, η αδικία των πρώην μαθητών που δεν είχαν ευκαιρία τα δικά τους τα παιδιά να τα στείλουν δαμέ, και η αδικία νομίζω που νιώθουν και οι δύο ευεργέτες, διότι έχουμε στοιχεία που δείχνουν ότι ο ευεργέτης είχε κάνει contingency, αν συνέβαινε οτιδήποτε, τα λεφτά να πάνε κάπου αλλού, να συνεχίσει κτλ. Και λέμε ότι πάνω στους ουρανούς που βρίσκονται ο Πρικόρ και ο Καραμπέτ πρέπει να έκαναν ποταμό δακρύων τότε που έκλεισε το σχολείο, και λέω τούτο το πράγμα δεν είναι υπερβολή. Θεωρούμε ότι, διότι είχε γράψει κάτι ο ευεργέτης, ότι επιθυμώ λαλή αυτά τα σχολεία, διότι κορίτσια αγόρια, να συνεχίσουν από αιώνα σε αιώνα. Δυστυχώς όμως δεν φτάσαμε τον αιώνα. Φέτος το 26 θα είναι ο αιώνας, αλλά το σχολείο θα είναι κλειστό δυστυχώς. Είναι πολύ κρίμα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους. Μπορείτε να κοινοποιήσετε όλοι αυτό το ντοκιμαντέρ που θα το κοινοποιήσει και εσύ στην αρμενική κοινότητα. Εννοείται. Να το δει ο κόσμος, να μάθουν όσοι δεν ξέρουν την απίστευτη ιστορία του Μελκονιάν. Σας ευχαριστούμε και ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε τον ντοκιμαντέρ αυτό. Espalhar